συνεχίζεται να βρίσκεται η νοτιοανατολική Ευρώπη και κυρίως στα Βαλκάνια. Τα μεγαλύτερα προβλήματα εντοπίζονται στα σύνορα Βουλγαρίας-Ρουμανίας. Στην Τουρκία, χιονοστιβάδες, χιονοθύελλες και παγετός έχουν προκαλέσει δεκάδες ατυχήματα και έχουν κοστίσει τη ζωή σε τουλάχιστον 3 ανθρώπους. Ο χιονιάς και ο παγετός είναι οι μεγάλοι δυνάστες της Τουρκίας τα τελευταία 24 ώρα. Η αδιάκοπη χιονόπτωση και οι χιονοστιβάδες, ιδιαίτερα στις νοτιοανατολικές επαρχίες, είναι ένοχες για σωρία τροχαίων αλλά και για τον θάνατο 3 ανθρώπων στην περιοχή του Αφιών Καραχισάρ που εγκλωβίστηκαν στο χιόνι και ξεψύχησαν προτού φτάσουν τα συνεργεία διάσωσης. Ένα λεωφορείο ανετράπη στη διάρκεια της νύχτας. Ένας επιβάτης σκοτώθηκε και 35 τραυματίστηκαν σοβαρά. Ανυπόφορη κατάσταση και στην Κωνσταντινούπολη έχει τεθεί σε ισχύ η σύσταση για αποφυγή των μετακινήσεων με ιδιωτικά αυτοκίνητα, ενώ οι μετεωρολόγοι προβλέπουν ότι οι χιονοθύελλες θα συνεχιστούν τουλάχιστον μέχρι τις 7 Φεβρουαρίου. Will you be spending the night here? Here tonight. It's the second night? Στη Ρουμανία, χιονιά σημαίνει απελπισία στον αποκλεισμό, στους δρόμους που είναι απροσπέλαστοι για εκατοντάδες αυτοκίνητα, στα χωριά της Μεθορίου με τη Βουλγαρία όπου το νερό έχει παγώσει στις βρύσες και ο ανεφοδιασμός με τρόφιμα είναι ανέφικτος χωρίς τη συνδρομή της υπηρεσίας εκτάκτων αναγκών. They cannot pulling me out because one of your redneck with tractor smashed my truck. Στη Βουλγαρία έχουν παγώσει οι άνθρωποι, οι μετακινήσεις, οι μεταφορές και οι προσπάθειες να απεγκλωβιστούν μεγάλες περιφέρειες της χώρας από το χιόνι. Η ηλεκτροδότηση είναι πολυτέλεια και στις περισσότερες πόλεις ισχύει πορτοκαλί συναγερμός εξαιτίας των ακραίων καιρικών φαινομένων. Ο χιονιάς δεν χαρίστηκε ούτε στην Ιταλία, αν και τα προβλήματα, ιδιαίτερα στις μετακινήσεις, περιορίζονται στις βορειοανατολικές επαρχίες. Τραγωδία με 5 νεκρούς και δεκάδες τραυματίες λαθρομετανάστες είχαμε χθες το βράδυ λίγο έξω από τον Αστακό. Στο μικρό φορτηγάκι που ανατράπηκε λόγω πιθανότατα των κακών καιρικών συνθηκών ήταν στιβαγμένα 48 άτομα. Τους υποσχέθηκε να τους μεταφέρει στην Ιταλία έναντι 5.000 ευρώ τον καθένα, αλλά τους οδήγησε στο θάνατο. 48 λαθρομετανάστες ξεκίνησαν οδικώς από το μενίδι της Αττικής, αλλά έξω από τον Αστακό το κλειστό φορτηγάκι στο οποίο ήταν στιβαγμένοι βγήκε από το δρόμο και αναποδογύρισε.